Ήταν λίγες κολλές με Θεό το να ντυθεί. Τώρα το βρήκαμε. Τι θα είναι. Είχε χαθεί κάπου. Ναι, είναι σε διαφήμιση, το ακούσατε. Παιδιά, λυπάμαι που θα σας το πω, αλλά τον Θεόκλη ένας πόφικος δεν είναι σπίτι. Έχει γίνει ο Hero Bikes. Ρέψω σου είναι. Με το κόκαλο. There's not a week for no! Να σου πω. Έχεις δει κάποιο... Έχεις δει... Πες μου. Α, έκανα... Γιατί με σκότωσες. Νου. Όνα σου. Εδώ. Εγώ φεύγω. Πάρ' το! Τα μαλλιά σου! Για πρόσθεσε και αυτό. Είναι πρωί. Έλα να μαζέψουμε φαγητό. Πώς είναι αποθήκη. Τέλεια. Έχω τσεκούρι και 3 κρέσκο. Τι είναι? Έξω ένα creeper. Α, από έξω. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Κλείς την πόρτα εσύ. Ωχ, σκυλί. Έχω κόκαλο. Είναι μικρό κουταβάκι ρε. Να δω αν θέλει το κόκαλο. Δεν μου κάνει κάτι. Γιατί δεν πήρες μαζί σου το σπαθί ρε. Πήρα. Τότε να δω μπορώ να το δώσω. Δεν μπορώ να το δώσω. Κοπάνεσαι το. Sorry. Ρε με χτυπάει. Ναι, γιατί το θύμωσες. Θα πάμε στο κρεβάτι. Ένα τάκ ήθελε και το σκότω. 2. Πού είσαι? Τώρα που το είπα, έχεις πετρινό τσεκούρι. Μακάρι να έχω. Ωραία, πήγαινε να φτιάξεις. Δεν έχω πέτρα. Πως εντούκι δεν έχει. Έλα να σου δώσω ρε. Πάρε αυτό. Και αυτό. Πήγε από κοντά. Ρε! Εντάξει.